Η Επανάσταση των Ελλήνων του 1821 είναι λίγο πολύ γνωστή σε όλους μας. Οι ηρωικές πράξεις που έλαβαν χώρα ήταν αμέτρητες και η αυταπάρνηση των Ελλήνων τότε συνεχίζει να μας εμπνέει μέχρι σήμερα. Εκτός όμως από τις μεγάλες νίκες των Ελλήνων που τελικά δημιούργησαν το σύγχρονο ελληνικό κράτος, υπήρξε και μία περίπτωση που η υποδειγματική οργάνωση της Επανάστασης από τους κατοίκους, οι γενναίες μάχες και το πείσμα για ένταξη στο νέο ελληνικό κράτος, αντί να οδηγήσει στην απελευθέρωση, οδήγησε σε έναν βαρύτερο οθωμανικό ζυγό, που οι αγωνιστές έδωσαν τα πάντα για την ανεξαρτησία, όμως τελικά έχασαν και τα κεκτημένα των προηγούμενων ετών. Και όλα αυτά χωρίς να ιτηθούν στο πεδίο της μάχης. Αυτή η περίπτωση ήταν η κήρυξη της Επανάστασης από τους κατοίκους ενός νησιού μας στα Δωδεκάνησα, του νησιού της Σύμης. Πρώτα να πούμε ότι η Σύμη την εποχή εκείνη δεν είχε καμία σχέση με αυτό που ξέρουμε σήμερα. Το νησί περιήλθε στην Οθωμανική κυριαρχία το 1523 από τους Ιωαννίτες Ιππότες που το κατήχαν από το 1309. Σε αυτούς τους 2 αιώνες, η Σύμη λόγω της γεωγραφικής της θέσης οθήθηκε από τους Ιππότες σε μεγάλη οικονομική ανάπτυξη μέσω του εμπορίου, της αλληλείας φουγγαριών και της ναυπηγικής τέχνης, έχοντας παράλληλα την αυτονομία της. Λειτουργούσε σχεδόν ως αυτόνομο κράτος, πληρώνοντας απλώς έναν φόρο στους Ιππότες. Όταν η Ρόδος κατακτήθηκε από τον Σουλεϊμάν το Μεγαλοπρεπή το 1523, οι Σύμοι δεν βιάστηκαν να παραδοθούν όπως συνέβη σε πολλά άλλα νησιά και γνωρίζοντας την οικονομική και γεωστρατηγική τους δύναμη, διαπραγματεύτηκαν κάποιους πιο ευνοϊκούς όρους για την υποταγή τους. Αυτό που πέτυχαν ήταν ουσιαστικά να διατηρήσουν το προηγούμενο καθεστώς. Ήταν υποτελείς των Οθωμανών, όμως όχι κατεκτημένοι ραγιάδες. Ο κάθε πολίτης δεν πλήρωνε προσωπικά χαράτσι στο Σουλτάνο. Πλήρωναν όλοι τους φόρους τους στο κοινό ταμείο του νησιού για τις συναλλαγές τους, το νησί αυτοδιοικούνταν και πλήρωνε μία φορά το χρόνο ένα τέλος υποταγής στο Σουλτάνο. Αυτό το καθεστώς παρέμεινε καθ' όλη τη διάρκεια και ειδικά μετά το 1750, όταν οι φόροι στις άλλες περιοχές των Οθωμανών αυξήθηκαν λόγω των πολέμων, στη Σύμη δεν άλλαξε τίποτα και έτσι ουσιαστικά ήταν ένας φορολογικός παράδεισος της εποχής. Με αυτό το καθεστώς η Σύμη έγινε ένα από τα μεγαλύτερα κέντρα εμπορίου της Ανατολής. Οι Δυτικοί σιγά σιγά άρχιζαν να μαθαίνουν τη χρήση του σφουγγαριού και οι εμπορικές τους σχέσεις με το νησί έφτασαν σε εντυπωσιακό σημείο. Το 1737, για παράδειγμα, ο πρόξενος της Γαλλίας στη Ρόδο τόνιζε ότι τα σημειακά πλοία εκτελούσαν μεταφορές από τα Δωδεκάνησα ως τη Βενετία, ενώ στο νησί βρίσκονταν περίπου 10 προξενία ξένων χωρών για να υποστηρίζουν τα εμπορικά τους συμφέροντα. Κάπως έτσι κύλησαν τα χρόνια, ώσπου έφτασε στα αυτιά των κατοίκων του νησιού η είδηση του ξεσηκωμού των Ελλήνων. Οι Σημιακοί ενθουσιάστηκαν, παρότι σε πρακτικό επίπεδο δεν είχαν πολλά να κερδίσουν. Ο ενθουσιασμός τους δεν προέκυπτε από συμφέροντα τα οποία ήδη εξυπηρετούνταν, αλλά από καθαρά ιδεολογικούς λόγους. Στο νησί για έναν αιώνα λειτουργούσε η λεγόμενη Ακαδημία, η σχολή της Αγίας Μαρίνας δηλαδή. Οι δάσκαλοι αυτής της σχολής ήταν πολύ μορφωμένοι άνθρωποι και είχαν περάσει στους μαθητές την εθνική συνείδηση και τη λαχτάρα για ανεξαρτησία. Έτσι, η είδηση της Επανάστασης ήρθε να εκπληρώσει τον πόθο των περισσότερων κατοίκων. Βέβαια, δεν συμφωνούσαν όλοι. Μια ισχυρή ομάδα από κατοίκους του νησιού, από όλες τις τάξεις, με επικεφαλή στον ηγούμενο της Μονής του Πανορμήτη, πίστευαν ότι η παραμονή του νησιού στην Οθωμανική Αυτοκρατορία προσφέρει στη Σύμη πλούτο και ελευθερία. Επειδή λοιπόν οι καθηγητές της σχολής αυτής ήταν αυτοί που πρωτοστατούσαν στην κήρυξη Επανάστασης στη Σύμη, η αντίπαλη ομάδα, που ονόμαζε τη σχολή αυτή Φυτόριο Ζυζανίων Μορφωμένων, με τη βοήθεια των Τούρκων έκλεισε τη σχολή και κατέστρεψε τα κτίρια της. Παρ' όλα αυτά, η σπίθα του ξεσηκωμού είχε ήδη φουντώσει και σε γενική συνέλευση που έγινε στις 10 Μαΐου του 1821 αποφασίστηκε και επίσημα η Σύμη να εξεγερθεί. Οι προετοιμασίες για την Επανάσταση ξεκίνησαν. Οι Σημιακοί άρχοντες άρχισαν με επιστολές να επικοινωνούν με τα υπόλοιπα νησιά, θέλοντας να συγχρονίσουν την Επανάσταση και εκεί. Ταυτόχρονα έστειλαν 700 αγρόσια στην Ύδρα και στις Πέτσες για να αγοράσουν πολεμοφόδια και να τους τα στείλουν. Εκεί, με τους απεσταλμένους τους, συνάντησαν και τον Δημήτριο Υψηλάντη, από τον οποίο πήραν και προκηρύξεις της Επανάστασης, τις οποίες και με άριστη μεθοδικότητα μοίρασαν κατά την επιστροφή τους στην Τήλο, την Ίσυρο και το Καστελόριζο. Τον Αύγουστο του 21 λοιπόν, και ενώ παρέλαβαν τα πολεμοφόδια με συμμετοχή εκπροσώπων από την Τήλο, την Ίσυρο, τη Χάλκη και το Καστελόριζο, οι Σημιακοί κήρυξαν την Επανάσταση υψώνοντας στο κάστρο του νησιού τη σημαία της Επανάστασης. Και ενώ οι μάχες στην υπερωτική Ελλάδα φούντωναν, πρώτη κίνηση των επαναστατημένων Δωδεκανήσων ήταν να πάρουν εκδίκηση για τις σφαγές της Ρόδου και της Κο. Έτσι έκαναν επιδρομές στα παράλια της Μικράς Ασίας, όπου σκότωσαν εκατοντάδες Τούρκους, ενώ βέβαια προέβησαν και σε λαιλασίες. Οι μάχες συνεχίστηκαν μέχρι και την άφιξη του Καποδίστρια.
Λίγο αργότερα, στις 3 Φεβρουαρίου του 1830, υπογράφηκε από τις μεγάλες δυνάμεις το πρωτόκολλο του Λονδίνου, που αναγνώρισε την ανεξαρτησία του νεοσύστατου ελληνικού κράτους. Σε αυτήν όμως δεν περιλαμβανόταν η Σύμη και τα υπόλοιπα νησιά. Οι Σιμιακοί αντέδρασαν άμεσα και ξεκίνησαν έναν λυσαλαίο διπλωματικό αγώνα με επιστολές και επισκέψεις προς την κυβέρνηση ώστε να πετύχουν τελικά την ένταξή τους για την οποία αγωνίστηκαν. Οι απαντήσεις που λάμβαναν όμως ήταν πάντοτε αρνητικές. Η κυβέρνηση τους εξηγούσε ότι δεν ήταν σε θέση να κάνει τίποτα δεδομένων των συνθηκών. Ουσιαστικά, η Σύμη είχε αφαιθεί στα χέρια των μεγάλων δυνάμεων, με την κυβέρνηση ανήμπορη να διεκδικήσει και αυτά τα εδάφη, παρόλη την επιθυμία τελικά του Καποδίστρια να το πράξει. Στη συνέχεια, ο Καποδίστριας δολοφονήθηκε. Ο Όθωνας ήρθε στην Ελλάδα και οι Σιμιακοί έχασαν την άμεση πρόσβαση που είχαν στην κυβέρνηση. Πλέον δεν μπορούσαν να κάνουν κάτι παραπάνω. Έτσι, το 1835, ο Σουλτάνος Μαχμούτ ο δεύτερος εξέδωσε φιρμάνι εντάσσοντας τα νησιά στο Οθωμανικό κράτος. Πλέον όμως η Σύμη δεν είχε τη δύναμη να διαπραγματευτεί ευνοϊκότερους όρους και έτσι, μετά από αιώνες, για πρώτη φορά υπάγεται σε ένα κράτος και χάνει την αυτοδιοίκησή της. Ταυτόχρονα έχασε και όλες τις ελευθερίες της. Οι κάτοικοι ήταν πια υποχρεωμένοι να πληρώνουν χαράτσι. Έγιναν ραγιάδες, έχασαν όλες τις περιουσίες και τις αρμοδιότητες του κοινού τους ταμείου, απαγορεύθηκε η ανέγερση εκκλησιών και το νησί τους έγινε μέρος της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Οι αγωνιστές Σιμιακοί όμως συνέχισαν να διεκδικούν. Η ανεξαρτησία τους πια ήταν ανέφικτη, όμως διαρκώς αγωνίζονταν να αποσπάσουν ευνοϊκότερους όρους. Αγώνες που δεν σταμάτησαν μέχρι το νησί να πέσει τελικά στα χέρια των Ιταλών και οι κάτοικοι να βιώσουν μια νέα σκληρή υποδούλωση. Παρ' όλα αυτά, οι θυσίες των Σιμιακών και η ανιδιοτελής λαχτάρα τους για ένωση με την Ελλάδα έδειξαν σε όλες τις επόμενες γενιές πως η ορμή για ελευθερία δεν υποδουλώνεται σε κανένα οικονομικό συμφέρον.